Είμαι ο Μπαλιάκας Κωνσταντίνος από την Κοζάνη, πατέρας 3 μικρών κοριτσιών, γεωλόγος με ειδίκευση στην έρευνα και εκμετάλλευση υδρογοναθράκων. Πέρασε ένας χρόνος σχεδόν από τον περσινό προεκλογικό μας αγώνα, όπου και βλέποντας την τραγική κατάσταση στην οποία έχει περιέλθει η πατρίδα, αποφάσισα και ένιωσα την ανάγκη να ενεργήσω πολιτικά. Στηρίξαμε και στηρίζουμε με όλες μας τις δυνάμεις το όραμα της νίκης από τη γέννησή της σχεδόν, και σήμερα βλέπω γεμάτος χαρά να επιβεβαιωνόμαστε ολοένα και περισσότερο, να γινόμαστε ολοένα και περισσότεροι. Οι Έλληνες ξυπνάμε και ξεχωρίζουμε επιτέλους το ψεύδος από την αλήθεια. Όλη η λάσπη, αγαπητοί μου, εναντίον της νίκης κατέπεσε. Και ο πλέον αδαής καταλαβαίνει ποιοι έχουν καταστρέψει τις τελευταίες δεκαετίες την πατρίδα και ποιοι προσπαθούν να τη χτίσουν και πάλι με τα ελληνοορθόδοξα ιδεώδη. Δεν είμαστε επαγγελματίες πολιτικοί. Μα αυτό είναι καύχημά μας και πλεονέκτημά μας. Δεν είμαστε όμως εξαρτημένοι από κανέναν και δεν χρωστάμε επίσης σε κανέναν. Προσωπικά ως γεωλόγος πετρελαίου θα ήθελα να επισημάνω στον ελληνικό λαό τον τεράστιο ενεργειακό πλούτο της χώρας, ο οποίος παραμένει ανεκμετάλλευτος εις βάρος του βιωτικού επίπεδου των Ελλήνων. Ένας πλούτος ο οποίος, να είστε βέβαιοι και το δηλώνω υπεύθυνα, όχι μόνο θα μας βγάλει από το τέλμα των μνημονίων και θα ανακάμψει πλήρως η πατρίδα, αλλά θα τροφοδοτήσει ολόκληρη την Ευρώπη και όχι μόνο. Η Ελλάδα αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι της ταυτότητας της Ευρώπης. Οι Ευρωπαίοι πολίτες πάντοτε θα θεωρούν την ελληνική σκέψη ως σπουδαία και σημαντική και περιμένουν για όλα τα κρίσιμα θέματα την άποψή μας. Ένα πολύ κρίσιμο πρόβλημα και δύσκολο από την άλλη θα έλεγα να το διαχειριστείς είναι το γεγονός ότι όλα τα κόμματα που κυβέρνησαν τελευταία την πατρίδα, ανεξαιρέτως της δήθεν διαφορετικής ιδεολογικής τους βάσης, διοχέτευσαν με τις πολιτικές τους τη διχόνοια μεταξύ μας. Εμείς όμως θα πρέπει να σταθούμε στο ύψος των περιστάσεων υπεύθυνα, σε αυτή τη ρίζα θα έλεγα πολλών αν όχι όλων των προβλημάτων που αντιμετωπίζουμε καθημερινά. Όπου και να γυρίσεις αντικρίζεις συνεχώς διχόνοια. Εμείς λοιπόν θα πρέπει να εμπνεύσουμε καταρχήν τον ελληνικό λαό και έπειτα θα δώσουμε και πάλι σε ολόκληρη την οικουμένη και όχι μόνο στην Ευρώπη το παράδειγμα. Διότι όπως τονίζει και ο πρόεδρος μας συνεχώς, μόνο με το φιλότιμο και το παράδειγμα θα μπορέσουμε να πάμε μπροστά. Εμείς λοιπόν στην Ευρωβουλή θα εισαγάγουμε τον ελληνοορθόδοξο τρόπο σκέψης, της πραγματικής ελευθερίας, της αληθινής δικαιοσύνης και αλληλεγγύης μεταξύ των λαών και όχι της σημερινής Ευρώπης, όπου κάθε κράτος χάνει συνεχώς την ταυτότητα και την εθνική του κυριαρχία. Προσπαθούν να καταστρέψουν κάθε υγιές κύτταρο της κοινωνίας μας στην Ελλάδα αλλά και στις ευρωπαϊκές υπόλοιπες χώρες. Εμείς αυτό δεν θα το επιτρέψουμε. Όπως βλέπετε, πολλοί Ευρωπαίοι πλέον αντιλαμβάνονται τη διαφθορά στην καθεστωτική αντίληψη των κυβερνώντων, αλλά και το πρόβλημα στο κράτος δικαίου που υπάρχει στην Ελλάδα. Γνωρίζουν όμως ότι η Ελλάδα δεν είναι αυτό. Η Ελλάδα είναι συνυφασμένη με άλλες αξίες και εμείς θα βάλουμε τα δυνατά μας να τις υπερασπιστούμε. Γι' αυτό είμαστε σήμερα εδώ, για να βροντοφωνάξουμε και στην Ευρώπη ότι ναι, υπάρχει και η άλλη Ελλάδα. Γι' αυτό είμαστε σήμερα εδώ, για να δώσουμε και πάλι στον Έλληνα το βασικότερο συστατικό που λείπει αυτή τη στιγμή και δεν είναι άλλο από την ελπίδα. Η ελπίδα δεν χάθηκε και ούτε και θα χαθεί. Θα παλέψουμε μαζί σας για τη μεγάλη νίκη που έφτασε. Το σύνθημά μου, ο πλούτος μας βρίσκεται στην ελληνική γη, μα και στην ελληνική ψυχή. Έλληνες, ψηλά το κεφάλι. Κοινοποιήστε το βίντεο εάν θέλετε να ενισχύσετε τον αγώνα μας. Ευχαριστώ.